Τα τελευταία χρόνια ζούμε στην Ελλάδα του καθεστώς εικονικής πραγματικότητας. Οι δηλώσεις των κυβερνήσεων της μεταπολίτευσης μας έχουν οδηγήσει στο να πιστεύουμε ότι το κρίσιμο λάθος το έκαναν οι Έλληνες πολίτες και όχι οι πολιτικοί μας ηγέτες. Το δίλημμα «Τα λεφτά ή τη ζωή σου» ανέκαθεν ήταν μια φράση που χαρακτήριζε τους κλέφτες. Τα τελευταία χρόνια η φράση αυτή χαρακτηρίζει τους πολιτικούς και μάλιστα στην Ελλάδα της εικονικής πραγματικότητας είναι και φράση που δηλώνει υπεύθυνη κορυφαία πολιτική πράξη και προεκλογικό δίλημμα. Οι πολιτικοί του «μαζί τα φάγαμε» θεωρούνται κορυφαίοι πολιτικοί. Στην Ελλάδα της εικονικής πραγματικότητας, όπου οι Έλληνες πολίτες τα έτρωγαν με τη μορφή δανείων και οι πολιτικοί σε ρευστό με καταθέσεις στο εξωτερικό, θεωρούνται κλέφτες αυτοί που δανείστηκαν για να ζήσουν και όχι αυτοί που πλούτησαν παρανόμως. Ο εντοπισμός των παράνομων συντάξεων και επιδομάτων είναι υποχρέωση των κυβερνήσεων. Στην Ελλάδα της εικονικής πραγματικότητας είναι κατόδημα κάποιων σωστών υπουργών που τα προηγούμενα χρόνια νομοθετούσαν ψηφοθυρικά υπέρ των παράνομων συντάξεων και επιδοτήσεων. Οι μετανάστες συμβάλλουν στην ανάπτυξη της εθνικής οικονομίας. Στην Ελλάδα της εικονικής πραγματικότητας δεν γίνεται λόγος για τους μετανάστες που συμβάλλουν στην ανάπτυξη της βίας, του λαθρεμπορίου και της παραοικονομίας, ποσοστό που είναι κατά πολύ μεγαλύτερο. Οι διοικητές των τραπεζών δεν είναι πολιτικοί. Η υποχρέωσή τους είναι η συμβολή τους στην ανάπτυξη της εθνικής οικονομίας με τη δημοσιοποίηση των στατιστικών και προβλέψεων. Στην Ελλάδα της εικονικής πραγματικότητας, παρόλα αυτά, κανείς δεν γνωρίζει σήμερα τι ακριβώς είπε ο Προβόπουλος τον Αύγουστο του 2009. Ο πολιτισμός είναι πράξη εθνικής συνείδησης και υπερηφάνειας. Στην Ελλάδα της εικονικής πραγματικότητας είναι ένα στίχημα που θέτουν οι επίδοξοι πρωθυπουργοί. Η εκμετάλλευση του πλούτου της χώρας μας είναι στρατηγική ανάγκη και υποχρέωση των κυβερνήσεων. Στην Ελλάδα της εικονικής πραγματικότητας είναι ανακάλυψη κάποιων καλών υπουργών, ανακοινώνονται προεκλογικά και στη συνέχεια αναβάλλεται για τις επόμενες εκλογές. Η εικονική πραγματικότητα είναι επίσης όταν οι λέξεις χάνουν το νόημά τους. Όταν η ελαστική εργασία και η μερική απασχόληση λέγεται αντιμετώπιση της ανεργίας. Όταν η εκπαίδευση χωρίς βιβλία και εκπαιδευτικούς λέγεται αναβάθμιση της παιδείας. Όταν η λαϊκή εξαθλίωση λέγεται κυβερνητική σταθερότητα. Όταν η αύξηση χρέους κατά 130 δις λέγεται κούρεμα 100 δις. Όταν η έλλειψη νοσοκομείων, γιατρών και φαρμάκων λέγεται εξυγίανση του συστήματος υγείας. Όταν για τον πολίτη η ρύθμιση των χρεών λέγεται περαίωση και για τους πολιτικούς λέγεται παραγραφή. Όταν η αύξηση εγκληματικότητας και των αυτοκτονιών λέγεται προστασία του πολίτη. Όταν η μείωση μισθών και συντάξεων λέγεται βελτίωση του ασφαλιστικού νόμου. Όταν τα κλειστά μουσεία και η αρχαιοκαπηλεία λέγεται πρόοδος πολιτισμού. Όταν η υποτέλεια στις εντολές των πλούσιων εταίρων μας λέγεται διαπραγμάτευση με κοινωνικούς φορείς. Όταν ο πολιτικός μονόλογος των δύο μεγάλων κομμάτων λέγεται debate. Πρέπει λοιπόν σήμερα παρά ποτέ ο δικομματισμός στις προσεχείς εκλογές να λάβει το επίσημο ποσοστό ανεργίας. Μόνο τότε οι λέξεις αποκτήσουν το πραγματικό τους νόημα. Το διακύβευμα των εκλογών είναι ένα: ελληνική δημαγωγία ή ελληνική δημοκρατία. Η ιστορία μας έχει διδάξει ότι οι Έλληνες μεγαλούργησαν και έγιναν λαμπρό παράδειγμα για όλο τον κόσμο όταν ήταν αυτοδύναμοι και ανεξάρτητοι. Αυτό λοιπόν πρέπει να είναι το όραμά μας για καλύτερη ζωή και η εγγύηση για πραγματική δημοκρατία. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες.